Το ταξίδι που έχεις κάνει. Λοιπόν, το τελευταίο ταξίδι είναι ένα mini Eurotrip. Ξεκινήσαμε τις Βρυξέλλες, μετά πήγαμε Βέρσα, που μέχρι τότε δεν ήξερα την πόλη, δυστυχώς. Μετά πήγα Ρότερνταμ, Άμστερνταμ και κατέληξα στο Παρίσι. Μόνη σου πήγες? Όχι, πήγα με τη φίλη μου την Κατερίνα. Και μπορώ να πω ότι ήταν εξαιρετική εμπειρία, δηλαδή η πρώτη φορά έζησα κάτι τόσο διαφορετικό, θα πω. Ποια ήταν η αγαπημένη σου χώρα από όλες αυτές? Νομίζω από το Άμστερνταμ, γιατί ήταν πιο απελευθερωμένοι άνθρωποι, είδα πράγματα που φανταζόμουν ότι θα δω σε μια χώρα. Δηλαδή, άνοιγαν το μαγαζί τους όποτε ήθελαν, ήταν πολύ χαλαροί. Και εντάξει, έφερε ένα πολύ διαφορετικό πολιτισμό από εμάς, που δεν το έχουμε συνηθίσει. Κουράστηκες καθόλου στο ταξίδι σου? Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι ήταν και ένα ταξίδι ξεκούρασης. Είχε πολύ περπάτημα, λίγο ύπνο. Ήταν δηλαδή πολύ διαφορετικό. Ναι. Ποιο είναι ένα ταξίδι που θα ήθελες να κάνεις στο μέλλον? Νομίζω αυτό που θα προγραμματίσω, ελπίζω στο κοντινό μέλλον, είναι το Περού. Θέλω, μου αρέσει πάρα πολύ η Λατινική Αμερική. Τουλάχιστον έτσι πως το βλέπω φωτογραφίες, γιατί δεν έχω πάει ποτέ. Δεν ξέρω, με τραβάει πάρα πολύ τα χρώματα που έχουν, ο πολιτισμός, οι φορεσιές. Ναι, τα φαγητά δεν ξέρω αν θα μου αρέσουν, να πω την αλήθεια, αλλά πιστεύω ότι όπου και να πας πρέπει να δοκιμάσεις και το φαγητό τους και τις δραστηριότητες τους. Είναι πιο ρηχτοί άνθρωποι εκεί στη Λατινική Αμερική, πιστεύω. Νομίζω αυτά. Απλά με τραβάει πολύ αυτή η χώρα.